θα διαρκέσει για άλλους 2,5 μήνες. Τώρα, να επιστρέψουμε στην εσωτερική επικαιρότητα. Το χαμόγελο του Παιδιού παρουσίασε σήμερα τον απολογισμό της δράσης του, από τον οποίο προκύπτουν δύο πράγματα. Το 2012 αυξήθηκαν κατά 80% οι περιπτώσεις κατά τις οποίες ο οργανισμός χρειάστηκε να βρεθεί στο πλευρό παιδιών που έζησαν βία εκμετάλλευση ή εκφοβισμό, ενώ υπερδιπλασιάστηκαν οι περιπτώσεις παιδιών που χρειάστηκαν στήριξη λόγω της οικονομικής κατάστασης στην οικογένειά τους. Παιδιά υπό εκμετάλλευση, παιδιά με προβλήματα διαβίωσης, παιδιά με προβλήματα υγείας, παιδιά που κακοποιούνται. Τα στοιχεία που έδωσε σήμερα στη δημοσιότητα το χαμόγελο του παιδιού είναι αποκαλυπτικά. Συνολικά 41.897 παιδιά και οι οικογένειές τους έλαβαν τη στήριξη του εθελοντικού οργανισμού μέσα στο 2012. Η αύξηση συγκριτικά με το 2011 φτάνει το ποσοστό του 80,5%. Μας τρομάζει όταν ένα παιδί δηλώνει αυτοκτονία ή κάνει απόπειρα αυτοκτονίας γιατί δεν αντέχει τον εκφοβισμό, τη βία. Βοηθήσαμε το χαμόγελο του παιδιού να δημιουργήσει τον πρώτο απολογισμό εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, κοινωνικής υπευθυνότητας και αειφόρου ανάπτυξη για το έτος 2011. Στην ουσία δηλαδή αναφέραμε οικονομικά, περιβαλλοντικά και κοινωνικά στοιχεία, τα πάντα δηλαδή, για το χαμόγελο του παιδιού σε ένα τεύχος με βάση διεθνή πρότυπα, όχι αυθαίρετα. Με βάση τον απολογισμό του οργανισμού για το 2012, η γραμμή SOS 1056 έλαβε περίπου 267.000 κλήσεις, αριθμός που αντιστοιχεί σε 731 κλήσεις την ημέρα. Για 837 παιδιά, το χαμόγελο δέχτηκε σοβαρές καταγγελίες για κακοποίηση. Η Ευρωπαϊκή Γραμμή για παιδιά που έχουν εξαφανιστεί έλαβε περίπου 7.000 κλήσεις. Το χαμόγελο του παιδιού διαχειρίστηκε 127 περιστατικά εξαφάνισης παιδιών, ενώ στα σπίτια του βρήκαν φροντίδα 325 παιδιά. Περίπου 11.000 οικογένειες που αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα διαβίωσης στηρίχθηκαν από τον οργανισμό μέσα στο 2012. Αυτή τη στιγμή παλεύουμε για να ανταποκριθούμε. Και όσο περισσότερα καταφέρνουμε, λέμε το καταφέραμε και αυτό. Αυτή είναι η αρχή μας. Και όσο πιο πολλούς κοινωνούς κάνουμε σε αυτό, όσο πιο πολλοί γινόμαστε, τόσο τα πράγματα γίνονται καλύτερα. Αλλά πρέπει να αποφύγουμε αυτή την φιλανθρωπία της ΟΚΑΣ με τις διαδικασίες αυτές που καταδεικνύουν τους ανθρώπους που θέλουν να ζήσουν, να επιβιώσουν.